χώνεις πράγματα. Αν συνεχίσεις έτσι πάω για προκτοράγματα. Σταμάτα να μου βάζεις φρούτα λαχανικά, μπανάνες και αγκούρια και περιατρικά. Τα κολομάγουλα έχω με password κλειδωμένα. Μα εσύ έβαλες για κωδικό 4 φορές το 1. Νόμιζε ο ανδρισμός σου θα προκαλέσει δέος. Μα ξύπνησα και μέσα μου είχα ένα μαύρο πέος. Όταν μου βάζεις δονητή που καίει κυροζίνη, τι θα λέγεις τουλάχιστον για λίγη βαζελίνη. Ψολές εδώ, ψολές εκεί, ψολές και παραπέρα. Κύριε ψολές στον κόλο μου λένε καλησπέρα. Είναι ευγενικές. Ψολές θα φάω, ψολές θα πιω, δεν προλαβαίνω να χέσω. Δεν νομίζω να έχω παιδιά, έτσι. Από τις ψολές θα σηκωθώ και στις ψολές θα πέσω. Μια τεράστια ψολή μου έδωσε τη χαριστική βολή, με γάμισε και μου άφησε μόνιμη διαστολή. Ενδάδε εκεί το κόλο σου γράψανε στην ταμπέλα, σακάτι με κατάτησες, σαν τον τραμπάκουλα χωρίς προπέλα. Κόμπι εδώ! Ποιος σας μπερδεύτηκα, πώς θα κάνω. Το έριξες εκεί που δεν το θέλανε, μαλάκα. Το θέλανε μόνο. Μου είχαν πει θα κάνουμε, δεν το θέλουμε, σε εμάς πέτα το. Δεν καταλάβει κανείς τίποτα, είναι κόλπο. Λοιπόν, τελευταίο τώρα για τώρα και μετά θα κάνουμε μουσικό διάλειμμα, εντάξει. Μην κλαίτε. Καλά, θα δεις τα πάντα. 666 δαιμονικές τσουτσούνες. Ναι. Ποια ήταν χθες. Σ' αρέσει το gay sex. Εντάξει, τι να σου πω, εγώ δεν είμαι κοπέλα, αλλά βρες κάποια, τόσες ωραίες έχει εδώ το κοινό. Το ξέρεις Πάντως ότι που πας και χαϊδεύεις εκεί. ο μέσος όρος ηλικίας εδώ κάτω είναι, ξέρω εγώ, γύρω στα 14-15. Και τι θες, απλά το λέω, δεν... Έχεις πει ότι είναι από τους σκοπούς σου να φάμε κάποια μήνυς κάποια στιγμή. Προσπαθώ, βγάζω τα λεφτά μου. Ησύχασε λίγο, παρακαλώ. Όχι αυτόφορο, την άλλη μήνυση που μένει σπίτι σου. Εντάξει ρε παιδί μου, μετά το αυτόφορο είναι γιατί και η μήνυση συνήθως είναι 2 σε 1. Νοικοκυρεμένα. Λοιπόν, 666 δαιμονικές τσουτσούνες. Είμαι μέγα σατανιστής. Είμαι και λίγο γκέι. Είμαι αυτός που βάζει ρούς και εκκλησίες καίει. Έχω και δονητή σε σχήμα ανάποδου σταυρού. Του βάζω για να γλιστράει το λάδι του μωρού. Δεν είναι αστείο. Τον βάζω στην πατούρα μου, φωνάζω fuck my ass και μέσα στη μαστούρα μου με σπρώχνει ο σατανάς. Κάνω και μαύρες τελετές στην 5α επάνω. Γίνονται πούτσες στα κεριά και τρέχω και δεν φτάνω. Δαιμόνια βγαίνουν παντού, με κυνηγάν στο σπίτι. Ψολές, ψηλές, διαβολικές, μου σκίζαν και τη μύτη. Και όταν ήμουν νέος ήμουν ρομαντικός. Γράμματα ερωτικά έστελνα συνεχώς. Στο Βίκερ με στο Βάρκ που ήταν φυλακή, γι' αυτό και αυτός μου έκανε διάρρηξη προπτική. Κάποτε πήγα να ξεφύγω από τους σκότους στον Άρχοντα. Πώς όμως να τρέξω φορώντας το δεκάποντα. Έτσι για πάντα έμεινα στη σκόλαση στα μέρη. Ψολές, σουβιά και δονητές μου στείλουνε καρτέρι. Τις τρούπες μου ανοίγουνε, μαϊάσι ζωνερόλ. Collateral public domain, everyone full control. Αρχίτε λίγο, αλλά... Ποιος το θέλει αυτό. Σε μια διάσταση. Κόμπι Σφαρσάνερ κύριοι! Επίσης θα ήθελα να μάθω ποιος πέταξε αυτό το σουτιέν άντρα στο πινάντε, γυναίκα δεν είναι εσείς να κάνεις. Τώρα τα άλλα πάντα. Δεν έχει περίπτωση που μου πετάξει μια γυναίκα στο σουτιέν. Το ξέρω, αλλά μετά... Το πού το βρήκε θα το σχολιάσουμε. Πάνω το. Ναι, τίποτα, όχι, εντάξει. Συνεχίζουμε, λίγο άναψα. Άναψα. Θα γίνω τώρα το πουτανάκι μου, θα δεις τα γίνει τώρα μαλάκα. Γι' αυτό παίξε τώρα καριόλα. Μπάκουλας αυτό που θέλει να του ξαναβάλω, να του περάσει κάποια με κόκκινο να δει. Λοιπόν, το ξέρω ότι είστε κουρασμένοι. Τώρα είναι που τα λέω εγώ δηλαδή. Δηλαδή κάνω τον Πασίτα, κάνω τον Πηδέα, κάνω και το κοινό. Λέγεται εσύ, όχι δεν είμαστε εγώ. Δεν είσαι γυναίκα εσύ. Δεν το λέω για σένα, μην με κοιτάς. Δεν μπλένεις, δεν σκουπίζεις, δεν σιδερώνεις, δεν σφουγγαρίζεις. Το μωρό δεν αλλάζεις, το κρεβάτι περισσεύεις. Τα πρωινά με ζόμπι μοιάζει και το χειρότερο δεν μαγειρεύεις. Στο σινεμά με πήγε, στο Sex and the City να δούμε. Από το τέλμα το βαθύ δεν ξέρω πώς θα βγούμε. Δεν θα σου δώσω μωρικήτρα καμία διατροφή. Καλύτερα να φάω σάπια σκυλοτροφή.
Γι' αυτό παίρνω το μαχαίρι και τον παλτά του Dexter και αρχίζω να σε τεμαχίζω. Και τι ανακαλύπτω? Από μέσα είσαι cyborg, living tissue over metal endoskeleton, sent through time to destroy me. Αλλά το είχα καταλάβει, δεν είσαι γυναίκα εσύ. Είπε φοβερό, ακούσατε, είπε φοβερό, ένα. Φοβερό. Ο μόνος που κατάλαβε θέλει κάποιος. Κόμι! Είπες κάτι και δεν άκουσα γιατί είναι μία... Είναι καλύτερο αυτό, είναι καλύτερο. Είναι καλύτερα να αγοράσει ψάρια. Λοιπόν, δεν θα σας ταλαιπώσω πάρα πολύ, νομίζετε. Λοιπόν, το ποντίκι του τρόμου και η αποκοπή της αρσενικής προεξοχής. Εγώ το έγραψα αυτό. Διάλεξα για κατοικίδιο ένα τροκτικό. Δεν ήταν όμως ένα ποντίκι τυπικό. Αχ, τι έπαθα! Πόμπα συμφορά! Το ποντίκι μου βγήκε 666 κιλά. Έφαγε το τυρί, έφαγε και τη φάκα. Έψισε και έφαγε και κρέατα στη θράκα. Τα καταβρόχθησε όλα. Δεν άφησε ούτε τα πιάτα. Έσπασε και στο ξύλο του γείτονα τη γάτα. Πανούκλα μαύρη έριξε σε όλους τους εχθρούς, σε όλους τους διαιτολόγους και σε όλους τους μη χοντρούς. Έφερε το έρευος, έφερε το σκότος του ποιότος. Και έτσι γέμισε το σπίτι σύννεφα και αέρια. Θάνατο εξαπέλυσε μέσα από τα κολομέρια. Κάθε βράδυ ζωγραφίζει πεντάλφες και κάνει τελετές, με τις οποίες κάλεσε κάτι σατανάδες woke ακτιβιστές. Antichrist Lives Matter έγραψαν στο χαρτόνι. 3 μέρες μου διαδήλωναν μέσα στο σαλόνι. Τι να κάνω όμως, τα αγάπησα. Ο χρόνος ποτέ δεν ξέρεις τι θα φέρει. Πήγα να το χαϊδέψω, μα μου φάγε το χέρι. Luke Skywalker έγινα για χάρη σου ποντίκι. Σου έδωσα και όνομα, σε βάφτισα αλίκη. Μα δεν σε έχω ψάξει βρελές να έχεις πουλί. Δεν είναι όμως πρόβλημα που δεν λύνεται με μια εγχείρηση απλή. Και έτσι θα γίνει η αλίκη το πρώτο τρανς ποντίκι. Είσαι υπέροχος! Εδώ, κι άλλος λέει εδώ. Είναι διαφορετικά τα εδώ που λες εσύ, είναι πάρ' το εδώ, απανά. Δεν το περίμενες. Άμα είναι να πεθάνεις για το πείμα του κόμι, εντάξει, αξίζει, δεν λέω, αλλά όχι. Είσαι το τραβέλι. Πριν λεσβία δεν ήταν αυτή, έχω μπερδευτεί. Αλλάζουν γρήγορα, δεν είμαστε... Είναι η εποχή που αλλάζουν Ναι, γρήγορα. φίλε, απλά δεν ξέρεις πώς γίνεται σήμερα. Αυτό Εντάξει, είναι. να σου πω κάτι, συγγνώμη. Άμα είναι ανέβεις εσύ να πεις. Όχι, θα πω εγώ. Όχι, δεν θα επιμείνω. Η AI γκόμενα. Παίρνει όλα προσωπικά. Έχει πάθει κάτι. Έχει νιούσει κάτι κλείνει Σε από κάποια κάπου. έδωσαν ναρκωτικά για να κάνει έτσι πριν το live. Δεν θυμάμαι αν είναι αυτή όμως. Επαναφροντιζόμενη ή μία φορά, μίας διάρκειας. Η AI γκόμενα και η δικαιοσύνη του τεχνητού μητρικού άστρου. Αρχίζει. Αχ, τι έπαθα! Πω, συμφορά! Αγόρασα AI γκόμενα με λεφτά του κουμπαρά. Από το πληκτρολόγιο της λέω τι να κάνει που. Μα αντί για τσάτ γουπουτού είναι τσάτ γουτουπού. Της γράφω, Σύνθια το σπίτι να καθαρίσεις τώρα. Και με πέταξε έξω στα σκουπίδια και είχε πιάσει πόρα. Της λέω να μαγειρέψει και φτιάχνει μόνο αρακά. Στην τουαλέτα πάω και κάνω πράσινα κακά. Της λέω, Σύνθια αγόρασε σεξι εσώρουχα και αγόρασε για μένα. Και χρέωσε και την κάρτα μου και δεν μου κάνουν και πάνε χαμένα. Της γράφω, Σύνθια, τουλάχιστον γίνε σεξι. Και μου απαντάει, τι να γίνω σεξι. Της λέω, Σύνθια, θέλω να έχω βυζιά να χουφτώσω. Και έβγαλα εγώ βυζιά πριν τη βράση να τελειώσω. Της λέω, Σύνθια, η μαμά μου έχει γενέθλια, πάρ' της για δώρο κάτι. Και παρήγγειλα από το ίντερνετ ένα παπακαλιάτι. Σύνθια, κάνει κρύο και έχει σκοτάδι. Κάνε κάτι να ζεσταθούμε και να βλέπουμε το βράδυ. Και έφτιαξε ένα ψεύτικο ήλιο μέσα στο σπίτι και εκτός ότι τυφλωθήκαμε, σκάσαμε και από το καύσωνα και της θερμοπληξίας νιώσαμε το χάδι. Της νοημοσύνης ήλιε τεχνητέ και AI γκόμενα συσπαστική. Μη παρακαλώ σε μη λησμονάς την πείνα μου. Εδώ. Έλα, εδώ.
Μπορεί να πες ψέματα ότι έχεις γκόμενα, αλλά είδε σου δίνουμε εμείς. Αλλά κι εγώ έχω, εντάξει. Να σου δείξω κι εγώ, κοίτα αυτό, κοίτα αυτά. Κοίτα εδώ η μασχάλη μου, έχει τρίκες, ποιος μου, μόνος μου, τις είχα, δεν τις είχα. Λοιπόν, πάμε στο απόλυτο. Το υπόθετο ήταν Λεβέντης. Είμαι ένα χαπάκι που όμως δεν με τρως. Με έδωσε εσένα ο σαδιστής γιατρός. Είμαι μικρό κι αθώο και πας να με διαβάλεις και πριν το καταλάβω στον κόλο να με βάλεις. Σαν να είμαι ο Ιάσονας επάνω στην αργό, μέσα στον πισινούλι σου με σπρώχνεις για να μπω. Με τρόμο αντικρίζω του κόλου τις ραγάδες, κλείνουν τα κολομάγουλα σαν να είναι συμπληγάδες. Κλείνουν τα κολομάγουλα, κλείνουν τα κολομάγουλα. Φασισμός, προδοσία. Εσχρά και τα δύο κολομάγουλα. Κυρίες και κύριοι, κάτοικοι του Βεσέ, της χώρας των θεών. Σήμερα δεν αναμετριέται το υπόθετο με το βρωμερό δεξιό κολομάγουλο και το βρωμερό πασοκικό κολομάγουλο. Αναμετριέται η ευκύλια με τη δυσκυλιότητα. Αναμετριέται το δίκιο με του κόλλου το άδυτο. Ο Θεός να στείλει στραπών στον κόλο και όλα του τα σόγια και στον προκτικό σφικτήρα και όλα του τα σόγια. Είναι το τελευταίο ποίημα της βραδιάς. Να πάνε στο διάλογο όλοι! Ποιος το θέλει αυτό? Αυτή, μην την κοιτάς που δεν έχει πουλizamένα από αυτό. Άρτο, ορίστε ρε, άντε. Ότι σε απολαύσανε σήμερα, πραγματικά, εντάξει. Έδωσες ρέστα. Κόβεις ραξάνια και συγκεκριμένα. Ένα πολύ εργαλείο. Πολύ κιλά.